κυρίες και κύριοι. Καλώς ορίσατε στο ειδικό δελτίο ειδήσεων του πρωτότυπου καναλιού, αφιερωμένο στις ευρωπαϊκές δράσεις του σχολείου μας. Πάμε να δούμε τις κυριότερες ειδήσεις. Ξεκινάμε το ειδικό μας δελτίο με μια αγαπημένη δράση του σχολείου μας, την Ευρωπαϊκή Εβδομάδα Προγραμματισμού. Και φέτος, μαθητές από το Γυμνάσιο και το Λύκειο συμμετείχαν δυναμικά σε δραστηριότητες αφιερωμένες στην κρυπτογράφηση, τον προγραμματισμό, την τεχνητή νοημοσύνη και την υπολογιστική σκέψη. Πάμε στις ρεπόρτερ μας Ελένη Γούση και Φωτεινή Μαρία Μιχαλοπούλου στο εργαστήριο πληροφορικής του σχολείου μας, που θα μας παρουσιάσουν το πρόγραμμα των δράσεων και θα μας μεταφέρουν το κλίμα. Καλησπέρα από το εργαστήριο πληροφορικής του σχολείου μας. Η Ευρωπαϊκή Εβδομάδα Κώδικα ξεκίνησε και εμείς συμμετείχαμε με 4 διαδραστικές και καινοτόμες δράσεις. Τη Δευτέρα, 21 Οκτωβρίου, οι μαθητές της πρώτης γυμνασίου συμμετείχαν στη δράση AI for Oceans. Εκεί έμαθαν τι είναι η τεχνητή νοημοσύνη, πώς εκπαιδεύονται τα μοντέλα, τι σημαίνει προκατάληψη στα δεδομένα και σε τι καλό μπορεί να βοηθήσει η τεχνητή νοημοσύνη, όπως για παράδειγμα στην προστασία των ωκεανών. Την Τρίτη, 22 Οκτωβρίου, οι μαθητές του Ομίλου Πληροφορικής δούλεψαν σε μια δραστηριότητα μηχανικής μάθησης με όνομα Journey to School. Εκπαίδευσαν έναν αλγόριθμο ώστε να προβλέπει τον τρόπο που βγαίνουν κάθε πρωί στο σχολείο. Μηχανική μάθηση στην πράξη. Και δεν σταματήσαμε εκεί. Την 5η, 24 Οκτωβρίου, οι μαθητές της πρώτης ηλικίου συμμετείχαν στη δράση Caesar Cipher. Έπαιξαν με την κρυπτογράφηση του Κέσσαρα και κατάφεραν να κρυπτογραφήσουν και να αποκρυπτογραφήσουν μηνύματα με τρόπο αυτοκρατορικό. Η εβδομάδα έκλεισε με την εισαγωγή των μαθητών στην Python με τη δράση Hello World την 5η, 31 Οκτωβρίου. Οι μαθητές γνώρισαν τη γλώσσα Python και το Raspberry Pi με τρόπο ευχάριστο και κατανοητό. Η Ευρωπαϊκή Εβδομάδα Προγραμματισμού, που υποστηρίζεται από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, επιτρέπει στα σχολεία να φέρει τους μαθητές πιο κοντά στην τεχνολογία και την καινοτομία. Αποτελεί μια γέφυρα ανάμεσα στη μάθηση και τη δημιουργία, προωθώντας τις ψηφιακές δεξιότητες του 21ου αιώνα στην Ευρώπη. Ανανεώνουμε τα ραντεβού μας για του χρόνου με ακόμη περισσότερες δράσεις που θα συνδέουν την εκπαίδευση με την Ευρώπη. Γεια σας από το Εργαστήριο Πληροφορικής του 1ου Γυμνασίου Πρέπεζας με ηλικιακές τάξεις. Ελένη Γκούση και Φωτεινή Μαρία Μιχαλοπούλου. Συνεχίζουμε το δελτίο μας με ένα θέμα που μας αφορά όλους, την ασφάλεια στον ψηφιακό κόσμο. Στο πλαίσιο του μήνα της κυβερνοασφάλειας, το σχολείο μας είχε την ευκαιρία να συμμετάσχει σε μια εξαιρετικά σημαντική πρωτοβουλία. Πρόκειται για τη σειρά τηλεδιασκέψεων με το Ελληνικό Κέντρο Ασφαλούς Διαδικτύου του Ιδρύματος Τεχνολογίας και Έρευνας, σε συνεργασία με την Εθνική Αρχή Κυβερνοασφάλειας του Υπουργείου Ψηφιακής Διακυβέρνησης. Οι φορείς αυτοί είναι επίσημοι εκπρόσωποι της Ευρωπαϊκής Ένωσης στην Ελλάδα για τον Ευρωπαϊκό Μήνα Κυβερνοασφάλειας της ΕΝΗΣΑ. Πάμε να δούμε πιο αναλυτικά τι συνέβη στις τηλεδιασκέψεις. Η πρώτη μας τηλεδιάσκεψη πραγματοποιήθηκε τη Δευτέρα, 7 Οκτωβρίου και συμμετείχαν μαθητές του Λυκείου. Το θέμα της είναι ασφάλεια στον κυβερνοχώρο και δόθηκε ιδιαίτερη έμφαση στην τεχνητή νοημοσύνη, τις εφαρμογές της, αλλά και τα ηθικά διλήμματα που τις συνοδεύουν. Οι μαθητές μας συμμετείχαν ενεργά στη συζήτηση με ερωτήσεις και προβληματισμούς για το μέλλον της τεχνητής νοημοσύνης. Η δεύτερη τηλεδιάσκεψη στις 16 Οκτωβρίου ήταν αφιερωμένη στους μαθητές της Α Γυμνασίου και επικεντρώθηκε σε θέματα ψηφιακής πολιτιότητας. Από τα δικαιώματα και τις υποχρεώσεις του διαδίκτυου μέχρι το διαδικτυακό εκφοβισμό και τη σωστή ψηφιακή συμπεριφορά. Οι μαθητές προβληματίστηκαν και συζήτησαν πώς μπορούμε όλοι να συμβάλλουμε σε ένα θετικό και ασφαλές ψηφιακό περιβάλλον. Η τρίτη και τελευταία τηλεδιάσκεψη έγινε στις 6 Νοεμβρίου ξανά με μαθητές Λυκείου. Αυτή τη φορά συζητήθηκαν πιο ευαίσθητα ζητήματα όπως η ανταλλαγή προσωπικών δεδομένων, η ψηφιακή συνένεση, αλλά και η επίδραση των μέσων κοινωνικής δικτύωσης στην αυτοεκτίμηση και την εικόνα σώματος. Σε όλες τις τηλεδιασκέψεις, οι μαθητές μας έδειξαν έντονο ενδιαφέρον, ενώ οι συζητήσεις που ακολούθησαν με καθηγητές μας βοήθησαν να εμβαθύνουμε ακόμα περισσότερο στα σημαντικά αυτά θέματα. Η συμμετοχή μας στον Ευρωπαϊκό Μήνα Κυβερνοασφάλειας ήταν μια εξαιρετική ευκαιρία να ενημερωθούμε υπεύθυνα μέσα από τη συνεργασία με θεσμικούς φορείς της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τις προκλήσεις και τις ευκαιρίες της ψηφιακής εποχής. Με τέτοιες δράσεις ενισχύεται ο ψηφιακός γραμματισμός των μαθητών, ενώ παράλληλα ενδυναμώνεται η θέση τους ως ενεργών και υπεύθυνων Ευρωπαίων πολιτών στο διαδίκτυο. Από το πρώτο Γυμνάσιο Πρέπεζας με ηλικιακές τάξεις, Λέκτρα Κιάφα και Παναγιώτα Κράχη. Στο πλαίσιο των δράσεων για την ημέρα ασφαλούς διαδικτύου, το σχολείο μας συμμετείχε για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά στην ημέρα ασφαλούς διαδικτύου, που φέτος
φέτος είχε το σύνθημα «Όλοι μαζί για ένα καλύτερο διαδίκτυο». Για το ευρωπαϊκό αυτό πρόγραμμα θα μας ενημερώσουν σχετικά η Αριάδνη Παρουμένου, Ράνια Πενετάτου και Μελίνα Δρύβου. Στα πλαίσια λοιπόν τη ημέρα ασφαλούς διαδικτύου 2025 που γιορτάζεται διεθνώς, το σχολείο μας συμμετείχε ενεργά, παίρνοντας μέρος στους διαγωνισμούς του Ελληνικού Κέντρου Ασφαλούς Διαδικτύου, καθώς και στις δράσεις του διαπεριφερειακού θεματικού δικτύου Ασφάλεια στο Διαδίκτυο για European School Radio. Οι μαθητές μας δημιούργησαν βίντεο και podcast εξερευνώντας σημαντικά ζητήματα και μέσα από τη δημιουργική αυτή διαδικασία ανέδειξαν τρόπους προστασίας και υπεύθυνης χρήσης του διαδικτύου. Οι μαθητές του Ομίλου Πληροφορικής συμμετείχαν στο διαγωνισμό του Safe for Internet for Kids με ένα ενδιαφέρον βίντεο που θίγει θέματα σχετικά με τα κοινωνικά δίκτυα. Οι μαθητές στο βίντεο αυτό δεν παρέξαν να προσθέσουν και ένα ενδιαφέρον στοιχείο που αφορά στην τεχνητή νοημοσύνη, τον κεντρικό ήρωα, ο οποίος είναι ένα chatbot. Αξίζει να σημειωθεί εδώ ότι πέρσι στην ίδια κατηγορία ο Όμιλος κέρδισε το πρώτο βραβείο πανελλαδικά στην κατηγορία των γυμνασίων. Επιπλέον, συμμετείχαν και στον διαγωνισμό «Πιάσε τη σημαία για την κυβερνοασφάλεια» με πολύ καλές επιδόσεις, αλλά και τον Διεθνή Διαγωνισμό Πληροφορικής και Υπολογιστικής Σκέψης Βέμπρας, μια πρωτοβουλία του Ερευνητικού Κέντρου Αθηνά και της Μονάδας Καινοτομίας για τις Γυναίκες με τη συνδιοργάνωση του Ινστιτούτου Εκπαιδευτικής Πολιτικής. Σας προτρέπουμε λοιπόν να ακούσετε επίσης τις σειρές podcast του σχολείου μας, social media stores και game over με επίκυλα θέματα που άπτονται της ασφάλειας του διαδικτύου στο Ευρωπαϊκό Μαθητικό Ραδιόφωνο. Για το πρωτότυπο κανάλι, Αριάδνη Παρουμένου, Ράνια Πενετάτου Και Δρύβα Μελίνα. Πολύ χρήσιμες πληροφορίες, σας ευχαριστούμε πολύ. Η επόμενη είδηση αφορά σε μια νέα συνεργασία του σχολείου μας και του Ομίλου Πληροφορικής, η οποία επικυρώθηκε με την υπογραφή ενός πρωτοκόλλου συνεργασίας. Αναφερόμαστε φυσικά στο Τμήμα Πληροφορικής του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων στην Άρτα και το Πρωτοποριακό Κέντρο Εικονικής, Μικτής και Επαυξημένης Πραγματικότητας Περιφέρειας Υπήρου, το Epirus XR Center. Το επισκεφτήκαμε πρώτη φορά πέρυσι. Ενθουσιαστήκαμε με τον πρωτοποριακό εξοπλισμό και χαρήκαμε ιδιαίτερα με τη συνεργασία μας, η οποία θα μας προσφέρει πολλά. Σύνδεση με τον Γιάννη Παπαϊωάννου και την Αντριάννα Ελέζη. Καλησπέρα από το Epirus XR Center. Σήμερα οι μαθητές μας έχουν την ευκαιρία να βιώσουν από κοντά τις τεχνολογίες επαυξημένης και εικονικής πραγματικότητας σε ένα από τα πιο σύγχρονα κέντρα τεχνολογίας στην Ελλάδα. Μας πειραματίζονται σε εφαρμογές XR που συνδυάζουν στοιχεία εικονικής και επαυξημένης πραγματικότητας, ανοίγοντας νέους δρόμους για την εκπαίδευση και την έρευνα. Συνεχίζουμε το δελτίο μας με δύο σημαντικές ειδήσεις που αφορούν εκπαιδευτικές επισκέψεις στην Κεντρική Ευρώπη. Στα πλαίσια σχολικής ανταλλαγής, που υποστηρίζεται και επιδοτείται από το Ελληνογερμανικό Ίδρυμα Νεολαίας, το πρώτο πρότυπο γυμνάσιο Πρέβεζας υποδέχθηκε την Παρασκευή 15 Τρίτου 2024 μαθητές και εκπαιδευτικούς, μεταξύ των οποίων και ο διευθυντής του σχολείου από το Γυμνάσιο Γκίλ, από την πόλη Μάιρ της Γερμανίας. Το Νοέμβριο, λοιπόν, ήταν η σειρά ομάδας μαθητών του σχολείου μας να επισκεφτεί το σχολείο στη Γερμανία. Οι ανταποκρίτριές μας, Κλειό Κότσου και Κάλλη Τσανάκα, έχουν το ρεπορτάζ. Οι μαθητές μας ταξίδεψαν στη Γερμανία για να ολοκληρώσουν το πρόγραμμα, όπου επισκέφτηκαν σημαντικά σημεία της περιοχής Ρούκεμπι και είχαν την ευκαιρία να γνωρίσουν από κοντά την τοπική κουλτούρα, την ιστορία και τη βιομηχανία της Γερμανίας. Η ξενάγηση ξεκίνησε με μια επίσκεψη στο χημικό πάρκο της πόλης Έσεν και το ανθρακοριχείο της πόλης Μαν, που είναι μνημείο παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς. Οι μαθητές είχαν την ευκαιρία να γνωρίσουν από κοντά τη γερμανική κληρονομιά της περιοχής και να συζητήσουν με τον δήμαρχο του Μαλ για την πόλη και την ιστορία της. Επίσης, επισκέφτηκαν την Κολονία και το Ντόρτμουντ, όπου θαύμασαν το καθεδρικό ναό της Κολονίας και το διάσημο στάδιο Signal Iduna Park της ποδοσφαιρικής ομάδας Borussia Dortmund. Η εμπειρία των χριστουγεννιάτικων αγορών και της τοπικής κουλτούρας αποτέλεσε μια ιδιαίτερη στιγμή για όλους. Όμως, η καλύτερη εμπειρία ήταν η ξενάγηση στο γυμνάσιο Τζιλ, το οποίο εντυπωσίασε όλους μας τους μαθητές με τη σύγχρονη υποδομή του. Για το πρότυπο κανάλι, Κλειό Κότσου και Κάλλη Τσανάκα. Ευχαριστούμε πολύ για το ρεπορτάζ. Οι επισκέψεις στο εξωτερικό ολοκληρώθηκαν με το ταξίδι μας στο Βέλγιο. Από τις 14 έως τις 19 Μαρτίου 2025, 42 μαθητές και 5 εκπαιδευτικοί του πρώτου πρότυπου γυμνασίου Πρέβεζας ταξιδέψαν στο Βέλγιο, σε μια μοναδική εκπαιδευτική επίσκεψη που συνδύασε την ιστορία, διαστημική τεχνολογία και έρευνα, κυβερνοασφάλεια αλλά και γνωριμία με τους ευρωπαϊκούς θεσμούς. Τη Δευτέρα 17 Μαρτίου ζήσαμε μια από τις πιο ξεχωριστές στιγμές του ταξιδιού μας, καθώς επισκεφτήκαμε το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, έναν από τους πιο σημαντικούς θεσμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης.
Είχαμε την τιμή να εισέλθουμε στο ημικύκλιο του Ευρωκοινοβουλίου, ένα χώρο ο οποίος είναι συνυφασμένος με τις αποφάσεις που καθορίζουν το μέλλον της Ευρώπης. Ας συνδεθούμε με τις Βρυξέλλες και την ανταποκρίτριά μας Πανωρέα Μάνου, η οποία βρίσκεται στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και έχει όλες τις εξελίξεις από την επίσκεψή μας εκεί. Καλησπέρα από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, την καρδιά της Ευρωπαϊκής Δημοκρατίας. Βρισκόμαστε στις Βρυξέλλες, όπου εδώ λαμβάνουν τις σημαντικότερες αποφάσεις για το μέλλον της Ευρώπης. Σήμερα είχαμε την ευκαιρία να περιηγηθούμε στην αίθουσα συνεδριάσεων και να μάθουμε πώς λειτουργεί το Κοινοβούλιο, όπου οι ευρωβουλευτές εκπροσωπούν τους πολίτες των κρατών μελών. Ήταν μια μοναδική εμπειρία που μας έδειξε πως η δημοκρατία είναι συμμετοχική και ζωντανή. Από το Ευρωκοινοβούλιο, για το πρωτότυπο κανάλι Πανωρέα Μάνου. Ακολούθησε επίσκεψη του Παρλαμεντάριου, όπου μας περίμενε και μια ευχάριστη έκπληξη. Συναντηθήκαμε με τον αξιότιμο Ευρωβουλευτή κύριο Δημήτρη Τσιόδρα, ο οποίος έχει μια σύντομη αλλά και επικοδομητική συζήτηση μαζί μας. Τον ευχαριστούμε θερμά. Θα συνδεθούμε τώρα με τον Παρλαμεντάριο και την ανταποκρίτριά μας, Λιάννα Κωστή. Από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο ήρθαμε στο Παρλαμεντάριο, ένα δραστικό κέντρο επισκεπτών που μας ταξιδεύει στην ιστορία και λειτουργία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Με τη βοήθεια τεχνολογίας αιχμής, είδαμε πώς διαμορφώνονται οι νόμοι που επηρεάζουν τη ζωή μας και μάθαμε περισσότερο για τον ρόλο των Ευρωβουλευτών. Αυτό που μας εντυπωσίασε περισσότερο ήταν η διαδιαδραστική έκθεση που μας έβαλε στη θέση των νομοθετών. Από το Παρλαμεντάριο και το πρωτότυπο κανάλι, η Λιάννα Κωστή. Ευχαριστούμε πολύ, Λιάννα. Εντυπωσιακή η αισθητική και αρχιτεκτονική του χώρου. Γιάννη Παπαϊωάννου, περίγραψέ μας την εμπειρία σου στο σπίτι της Ευρωπαϊκής Ιστορίας. Η Ευρώπη έχει μια μακρά και συναρπαστική ιστορία και σήμερα την ανακαλύψαμε στο σπίτι της Ευρωπαϊκής Ιστορίας. Εδώ ταξιδέψαμε στον χρόνο και γνωρίσαμε το παρελθόν της Υπήρου μας και το πώς αυτή διαμορφώθηκε μέσα από πολέμους, συμμαχίες και συνεχείς κοινωνικές αλλαγές. Μέσα από διάφορα διαδραστικά εκθέματα και μέσα, καταφέραμε να διαπιστώσουμε καλύτερα το παρελθόν και να δούμε πώς αυτό επηρεάζει το παρόν και το μέλλον της Ευρώπης. Από τις Βρυξέλλες για το πρωτότυπο κανάλι, Ιωάννης Παπαϊωάννου. Κορυφαία στιγμή του ταξιδιού μας η επίσκεψη στις εγκαταστάσεις του Ευρωπαϊκού Οργανισμού Διαστήματος ΕΣΑ. Το γεγονός ότι μας επετράπει η πρόσβαση σε αυτό το υψηλής ασφάλειας χώρο και μας έγινε προσωπική ενημέρωση από το Γενικό Διευθυντή Επιχειρήσεων αποτελεί μεγάλη τιμή για το σχολείο μας. Οι μαθητές είχαν την ευκαιρία να μάθουν από πρώτο χέρι για τη λειτουργία των δορυφόρων της ΕΣΑ, το σύστημα Γκαλιλαίο, την κυβερνοασφάλεια και τον κρίσιμο ρόλο του οργανισμού αυτού. Επιπλέον, να συναναστραφούν με ειδικούς, να κάνουν διάλογο μαζί τους, όπως και να κατανοήσουν τις τεχνολογίες που επηρεάζουν την καθημερινότητά μας. Οι μαθητές έθεσαν ενδιαφέρουσες ερωτήσεις, όπως για την τεχνητή νοημοσύνη και τις εξελίξεις στο πεδίο αυτό, αλλά και τις σπουδές και τις δυνατότητες επαγγελματικής αποκατάστασης σε τέτοιους φορείς. Το ρεπορτάζ έχει η Δήμητρα Νικολάου. Η εξερεύνηση είναι το μέλλον και εμείς σήμερα βρισκόμαστε σε ένα από τους πιο σημαντικούς οργανισμούς Ευρώπης, τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Διαστήματος ΕΣΑ στο Ρεντού. Σήμερα είδαμε πώς συμβάλλουν οι ευρωπαϊκές αποστολές στην τεχνολογία και στην επιστήμη, από τους δορυφόρους μέχρι και τις αποστολές στον Άριο. Σήμερα είδαμε από κοντά το κέντρο ελέγχου και δορυφόρους. Ποιος ξέρει, ίσως κάποιος από εμάς στο μέλλον δουλεύει εδώ. Από το Ρεντού στο πρωτότυπο κανάλι Δήμητρα Νικολάου. Μοναδική εμπειρία, όπως και η επίσκεψή μας στο Eurospace Center. Μια πραγματικά συναρπαστική εμπειρία, όπου άφησε αμέτρητες εντυπώσεις στους μαθητές μας. Η ξενάγηση στο χώρο περιλάμβανε μια εκπληκτική 3D προβολή, η οποία έδινε την αίσθηση ότι συμμετείχαμε στην ιστορική αποστολή Apollo 11 του Neil Armstrong στη Σελήνη, με έντονη κίνηση και ρεαλισμό. Οι μαθητές είχαν την ευκαιρία να συμμετέχουν σε ασκήσεις προσομοίωσης αστροναυτών, που τους έδινε την αίσθηση να καταλάβουν τις έντονες συνθήκες στο διάστημα. Ιδιαίτερα εντυπωσιακή ήταν η εμπειρία που πρόσφερε η αυξημένη πραγματικότητα, η οποία επέτρεψε στους μαθητές να περπατήσουν σε συνθήκες βαρύτητας στη Σελήνη και τον Άριο, βιώνοντας την αίσθηση της ατμόσφαιρας αυτών των πλανητών. Η έκθεση στο κέντρο ήταν διαδραστική. Ο προσεγμένος και ειδικά διαμορφωμένος χώρος και τα σπάνια εκθέματα δημιούργησαν μια μοναδική ατμόσφαιρα. Στον εξωτερικό χώρο του Eurospace Center, οι μαθητές είδαν ένα πραγματικό πύραυλο και άλλα διάφορα διαστημικά οχήματα, ενώ υπήρχε επίσης η αναπαράσταση του ηλιακού μας συστήματος, των πλανητών και των δορυφόρων τους. Πώς είναι να είσαι αστροναύτης για μια μέρα? Την απάντηση θα μας δώσει ο Γιάννης Καρνής. Αισθανόμαστε σαν αστροναύτες. Βρισκόμαστε στο Eurospace Center, ένα χώρο αφιερωμένο στην έρευνα και την εκπαίδευση για το διάστημα. Σήμερα συμμετείχαμε σε εκπαιδευτικά προγράμματα, χρησιμοποίησαν δεξιότητες αστροναυτών
και μάθαμε περισσότερο για το διάστημα. Αυτή η εμπειρία μας έδειξε ότι το διάστημα δεν είναι απλά ένα όνειρο, αλλά μια πραγματικότητα που εξελίσσεται από το Eurospace Center για το πρωτότυπο κανάλι Γιάννης Καρπής. Οι μαθητές του ομίλου πληροφορικής φέτος έχουν ασχοληθεί πολύ με το διάστημα. Δράσεις όπως Mission X, προπονηθείτε όπως οι αστροναύτες της ESA, ρομποτικές κατασκευές, αλλά και συγγραφή κώδικα σε γλώσσα προγραμματισμού του Python, ο οποίος θα τρέξει στο Διεθνή Διαστημικό Σταθμό μέσω Astropan. Έρχονται για να κλείσουν αυτό το όμορφο εκπαιδευτικό ταξίδι. Κωνσταντίνε, τι κάνεις εκεί? Δεν έχει τελειώσει ακόμα το δελτίο μας. Τι τρως? Διαστημικό φαγητό. Freeze-dried strawberry slices. Από ξηραμένες φράουλες. Μήπως θα ήθελες εσύ? Μπορεί να θέλει ο περατέρ μας. Ηλέκτρα. Ευχαρίστως. Συνεχίζουμε το δελτίο μας απευθείας συνδέσεις με τις Βρυξέλλες, το Ατόμιο, το Mini Europe και την Breeze. Βρισκόμαστε στην καρδιά των Βρυξελών, μιας πόλης γεμάτης εντυπωσιακά αξιοθέατα. Ξεκινήσαμε από τη Μεγάλη Πλατεία, το Grand Place, που θεωρείται μία από τις ομορφότερες πλατείες στον κόσμο. Τα κτίρια με τη χρυσή διακόσμηση και το εντυπωσιακό δημαρχείο δημιουργούν ένα σκηνικό που είναι βγαλμένο από άλλη εποχή. Δεν είναι τυχαίο που η UNESCO την έχει συμπεριλάβει στη λίστα της παγκόσμιας κληρονομιάς. Και βέβαια δεν μπορούσαμε να φύγουμε χωρίς να δούμε το Mannequin Peace, το διάσημο αγαλματάκι που είναι σύμβολο της πόλης. Περπατώντας τα στενά δρομάκια, ανακαλύψαμε υπέροχα σοκολατερί και γευτήκαμε τις φημισμένες βελγικές βάφλες. Οι Βρυξέλλες είναι μια πόλη που συνδυάζει το μοντέρνο με το κλασικό και μας ενθουσίασε σε κάθε της γωνιά. Από τις Βρυξέλλες για το πρωτότυπο κανάλι, Ήρδα Μαντούση και Αγρονικοσμός. Λοιπόν, βρισκόμαστε στο Ατόμιο. Είναι ένα από τα πιο επιβλητικά κτίρια του Βελγίου. Από την κορυφή του έχουμε μια μεγεθυντική εικόνα του Βελγίου. Ενώ στο Mini Europe, μέσα σε λίγα λεπτά ταξιδέψαμε σε όλη την Ευρώπη και είδαμε σε μινιατούρες τα πιο διάσημα αξιοθέατά της. Είναι μια εμπειρία γεμάτη εντυπώσεις. Από το Mini Europe και το Ατόμιο στο πρωτότυπο κανάλι από την Ευσταθία Τζόκα. Η Breeze μοιάζει να έχει βγει από παραμύθι. Με τα γραφικά της κανάλια, τα λιθόστατα, τα δραμάκια της και τα μεσαιωνικά της κτίρια, δεν είναι τυχαίο που την αποκαλούν Βενετία του Βορρά. Βρεθήκαμε στον πύργο του Μπέλφορντ, θαυμάσαμε όλα τις αξιοθέατα και δοκιμάσαμε τις περίφημες βελγικές σοκολάτες. Από την παρέμορφη Breeze για το πρωτότυπο κανάλι, Δημήτρης Παπαλιώτη. Δεν παραλείψαμε να κάνουμε και μια στάση στη Γάντη και στην όμορφη πόλη Ναμούρ, την πρωτεύουσα της Βαλονίας. Το ξεχωριστό αυτό εκπαιδευτικό μας ταξίδι, ωστόσο, έκλεισε στο Βατερλό. Το Βατερλό είναι γνωστό σε όλο τον κόσμο ως πεδίο της Θρυλικής Μάχης του 1815. Επισκεφτήκαμε το μνημείο του Λιονταριού και μάθαμε περισσότερα για τη στρατηγική μάχη όπου ο Ναπολέον ιτήθηκε. Είναι εντυπωσιακό να περπατάμε σε ένα τόσο ιστορικό μέρος. Από το Βατερλό για το πρωτότυπο κανάλι, Ελένη Βασιλαποστόλη. Στο σημείο αυτό ολοκληρώθηκε το δελτίο μας. Από την όμορφη Πρέβεζα μέχρι τις Βρυξέλλες και το διάστημα. Η χρονιά μας ήταν γεμάτη περιπέτειες. Περισσότερα νέα για τις δράσεις μας μπορείτε να διαβάσετε στο σχολικό μας περιοδικό πρωτότυπο που θα βρείτε στην ιστοσελίδα του σχολείου μας, αλλά πλέον και στον ιστότοπο της Ανοιχτής Βιβλιοθήκης. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε από τη Βασιλική Σαρακινού και τον Κωνσταντίνο Νάση. Καλό σας βράδυ.